το λογικό. Θέλει κανονικό αλεύρι, όχι πολύ γιατί θα γίνουν σφιχτά. Και θέλει καλό ψήσιμο. Λοιπόν, ξεκινάμε ως εξής. Εδώ έχουμε κάνει το χυλό μας για να προλάβουμε. Έχω βάλει ένα φλιτζάνι ζεστό νερό με 6 κουταλιές της σούπας μαγιά ξερή ή 200 γραμμάρια νοπή μαγιά. Θέλει 30 λεπτά για να φουσκώσει. Εδώ βάζουμε, είναι πολύ εύκολο και το φοβάται ο κόσμος. Δεν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μίξερ στα τσουρέκια. Α, καθόλου. Όχι. Το... Βάζουμε 3,5 φλιτζάνια ζάχαρη. Θα βάλουμε τα αρωματικά. Θα βάλουμε αλάτι. Το αλάτι το ανακατεύουμε. Και εδώ έχουμε 2 κουταλιές σπορέλαιο. Μάλιστα. Εντάξει. Γιατί σπορέλαιο και υπάρχει λόγος που βάζουμε σπορέλαιο και όχι άλλο λάδι? Όχι, το ελαιόλαδο είναι βαρύ. Είναι βαρύ. Το ελαιόλαδο να είναι τόσο καλό δεν μπορούμε να το βάλουμε παντού. Δεν μπαίνει παντού. Εδώ έχω μαχλέπικο πανισμένο. Αν θέλουμε βάζουμε κακουλέ, αν θέλουμε να βάζουμε μαστίχα, αν θέλουμε βάζουμε ξύσμα πορτοκαλιού, λεμονιού. Τα ανακατεύω και εσύ τι θα μου κάνεις. Εδώ έχω ένα φλιτζάνι γάλα ζεστό. Μάλιστα. Πρέπει να είναι ζεστά τα υλικά μας. Θα μου τα ρίξεις λίγο μέσα το γάλα, εδώ. Μη σε κάψω. Για να λιώσει η ζάχαρή μας και τα υλικά μας πρέπει να είναι ζεστά για να δώσουμε όγκο μετά στο τσουρέκι μας. Λοιπόν, αφού ρίξαμε και το γάλα και ανακατεύουμε, θα μου ρίξει ένα-ένα τα αυγά μέσα. Ένα-ένα τα βουλάκια. Και τα αυγά τα σπάμε με το χέρι μας μέσα στη... Εδώ. Εδώ. Λοιπόν, ένα-ένα τα αυγά. Οκ, και τα σπάμε έτσι. Είναι πανεύκολο, όπως το βλέπεις, είναι δηλαδή οποιοδήποτε μπορεί να κάνει τσουρέκι. Η όλη ιστορία στο τσουρέκι είναι στο ζύμωμα, όπως θα δείτε, ότι εγώ δεν θα το ζυμώσω και μετά όταν Πόσα θα μου πες, Ιωάννα μου? 10, όλα αυτά. Όλα. Οκ. Λοιπόν. Λέει ο Περικλής, 60 αυγουλάκια να γίνει ελαφρύ. Μα Περικλή μου βγάζεις γύρω στα 6 τσουρέκια μέτρια με αυτά τώρα. Πάσχα είναι, άμα δεν φάμε τώρα αυγό, πότε θα φάμε? Ουσιαστικά, Περικλή, είναι ένα αυγό στο τσουρέκι. Είναι ένα αυγό στο τσουρέκι, αλήθεια σου λέω. Βγάζει 6 τσουρέκια, 7 τσουρέκια και ένα μικρούλι έβγαλα εγώ. 7 και ένα μικρούλι. Λοιπόν, αφού σπάσουμε έτσι τα αυγά μας. Και το τελευταίο, το τυχερό, έλα παιδιά. Μάλιστα, θα ρίξουμε μέσα. Θα μου ρίξεις μέσα το χυλό μας. Αυτό. Το χυλό. Θέλει να κάνετε με άλλο ή όχι? Όχι, θα μου το ρίξεις μέσα. Όλο, καθάρισέ μου καλά το σκεύος, να φύγει όλη η μαγιά. Και θα ρίξουμε το αλεύρι. Το αλεύρι σε αυτή τη δοσολογία, στα 7 μέτρια τσουρέκια, δηλαδή τι λέω μέτρια τσουρέκια. Θα δείτε το ταψάκι, σαν αυτά τα ταψάκια που φτιάχνουμε μπακλαβά, τα μέτρια, όχι τα μεγάλα. Βγάζει 7 τσουρεκάκια τέτοια. Τα οποία δεν θέλουμε και να είναι και μεγαλύτερα. Λοιπόν, γιατί δεν ψήνονται εύκολα. Και τώρα θα μου ρίξεις το αλεύρι. Και εδώ έχω άλλο ένα μπολ αλεύρι μέσα, το οποίο το κρατάω, γιατί καμιά φορά το αλεύρι, σε αντιστοιχεία με τα υγρά, μπορεί να θέλει λιγότερο ή περισσότερο. Όλο. Σιγά σιγά φτάνει εκεί. Κράτησέ μου λίγο να αντιζυμώσω αυτό. Παιδιά, είναι πολύ βαρύς αυτός ο αλεύρις. Ο αλεύρις είναι 2 κιλά. 2 κιλά. Λοιπόν, δεν ζυμώνουμε, ανακατεύουμε να υγρανθούν όλα τα υγρά. Και το βούτυρο θα το βάλουμε ζυμώνοντάς το, όχι ζυμώνοντάς το, διπλώνοντάς το. Θέλεις να σου πω κάτι? Να μου πεις. Τι θέλεις να σου πω? Να μου πεις αν από τα αρωματικά που είπες πριν, επειδή εμένα μου αρέσει και η μαστίχα και μου αρέσει και το μαχλέπι που έβαλες εσύ, μπορούμε να βάλουμε και περισσότερα από 2 ή πρέπει να διαλέξουμε μπορούμε ένα? Να βάλουμε και πορτοκάλι και μαστίχα. Μπορούμε να βάλουμε μαχλέπι κακουλέ. Μπορούμε να βάλουμε μαχλέπι και κακουλέ. Μπορούμε να βάλουμε μαστίχα και πορτοκάλι. Εντάξει, είναι θέμα γούστου. Μπορούμε να βάλουμε λεμόνι πορτοκάλι, μπορούμε να βάλουμε... Άρα λοιπόν, εγώ τι θέλει ο καθένας, ότι του αρέσει το... Τώρα, αφού βάλουμε τα αλεύρι και το αλεύρι μας το πιει όλο μέσα, τι θα κάνουμε? Το βούτυρο ουσιαστικά θα το βάλουμε για να το διπλώσουμε. Δηλαδή δεν θέλει ζύμωμα, οπότε όταν βλέπετε αυτά τα τσουρέκια που έχουν τις κλωστές, δηλαδή είναι έτσι μέσα σαν ίνες,
είναι από το ζύμωμα που δεν το κάνουμε. Όπως βλέπετε και το βούτυρο είναι ζεστό. Θα βάζετε καλό βούτυρο, τα τσουρέκια, τα γλυκά, τα κουλουράκια, τα σιροπιαστά θέλουν πολύ καλό βούτυρο. Θα βάλουμε και το υπόλοιπο αλεύρι, θα μου το κάνει στην άκρη και σε λίγο θα το δουλέψουμε στον πάγκο μας. Αφού λοιπόν δουλέψουμε καλά, δεν θέλει πολύ άγαρμπες κινήσεις, γιατί έτσι μειώνουμε τον όγκο του, μειώνουμε το φούσκωμά του, όχι τον όγκο του, έκανα λάθος. Οπότε, εγώ κατεβάζω τη ζύμη μου στον πάγκο μου, τον έχω καθαρίσει από πριν. Το τσουρέκι βέβαια θέλει χεράκι. Το βούτυρο πιο εδώ το βούτυρο θα το θέλω, θα μου το ρίχνεις λίγο. Ωραία. Το θέλω δίπλα μου. Ουσιαστικά αυτό είναι το δίπλωμά μας. Θα πάρω εγώ με το χέρι. Μου ρίχνεις τη χούφτα μου. Βεβαίως. Λοιπόν, το βούτυρο δεν θα το πιει όλο, θα το δείτε το ζυμάρι σας. Βούτυρο βάζουμε μία κούπα και ένα και 1 τρίτο, δηλαδή μία κούπα και 1 τρίτο. Δεν θα το πιει και να το ζυμώσουμε, θα φαίνεται έτσι βουτυρωμένη η ζύμη, δεν μας πειράζει. Και άλλο πιο νόστιμο θα είναι. Ναι. Λοιπόν, βούτυρο αγνό, πρέπει το βούτυρο να είναι φρέσκο. Μην βάζετε στα τσουρέκια φυτικά βούτυρα, μην φτιάχνετε το τσουρέκι με λάδι ή με φυτικό λάδι. Το τσουρέκι είναι ένα γλυκό που δεν θα κοιτάξουμε τώρα δίαιτες. Πρέπει να γίνει ωραίο, να γίνει φουσκωτό. Λοιπόν, αυτό είναι το τσουρέκι μας. Αυτό κάνουμε. Δεν το ζυμώνουμε. Το βλέπεις? Το κάνεις απλά, ναι. Και σε λίγο... Παιδιά, μυρίζει πολύ ωραία αυτό το βούτυρο, μοσχοβολάει. Μοσχοβολάει, ναι. Ό,τι φτιάξαμε με αυτό το βούτυρο δεν ήταν όντως, ωραία, όντως. Και κουραμπιέδες. Λοιπόν, για βάλε μου λιγάκι ακόμη. Κι άλλο, βάλε μου κι άλλο. Ωραία. Το βούτυρο είναι ζεστό, όχι καυτό. Ζεστό. Ζεστό. Όλα τα υλικά πρέπει να είναι ζεστά. Ζεστό το νεράκι για να κάνουμε το χυλό. Ζεστό το γάλα, πολύ ζεστό. Ζεστό θα είναι το νερό. Το γάλα θα είναι καυτό. Το γάλα το βάζουμε στη ζάχαρη και όπως είναι καυτό διαλύεται η ζάχαρη. Τα υλικά μας είναι χλιαρά. Βλέπετε πως ζυμώνουμε, δεν ζυμώνουμε, διπλώνουμε. Το υλικό μας είναι έτοιμο. Θα μου κόψεις ένα χαρτάκι από κάτω να καθαρίσω τον πάγκο για να κόψουμε τσουρέκια τώρα. Βέβαιως. Λοιπόν, θέλει 2,5 ώρες φούσκωμα. Το τσουρέκι μας δεν θα είναι εκτεθειμένο έξω στον αέρα. Θα το βάλουμε στο μπολ μας. Εδώ. Ναι, θα το σκεπάσουμε με μία μεμβράνη και μετά με μία... Κάπου είχα τη μεμβράνη, δεν πειράζει, θα λερωθείς, άστο να το κάνω εγώ αυτό γιατί είναι βούτυρα. Και έχουμε μετά εδώ έτοιμη... Έχουμε έτοιμη ζύμη, βγάλε τη σακουλίτσα, μας. Έχεις δίκιο, ναι. Να το βλέπετε και σε μένα είναι το βούτυρο έχει μείνει. Αυτό δεν έχει φουσκώσει καλά, θέλει τουλάχιστον 1 ώρα ακόμη για να φουσκώσει, αλλά εμείς θα δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε τα τσουρέκια. Γιατί και το άλλο, ας το πούμε μυστικό, είναι ότι το τσουρέκι δεν θέλει και μετά ζύμωμα. Να φορέσω άλλα γάντια και να δείξουμε. 1 λεπτάκι έχουμε, αλλά θα το κάνουμε ένα μικρό. Ένα μικρό θα φτιάξουμε. Φτάσει και 1 λεπτό φτάνει, μην ανησυχείτε, θα το δείξουμε. Ουσιαστικά δεν θέλει ζύμωμα, είναι κορδόνι. Όπως έχει φουσκώσει η ζύμη μας, δεν πρέπει να την ξεφουσκώσουμε. Είναι λάθος να την ξεφουσκώσουμε. Λοιπόν, κόβω ένα κομμάτι ζυμάρι, το οποίο βέβαια πρέπει να είναι φουσκωμένο. Αυτό δεν μας έχει φουσκώσει, θέλει γύρω στις 2,5, το βλέπετε. Αυτό το πράγμα δεν πρέπει να χαλάσει. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε τι κάνουμε? Κάνουμε αυτό και σε 1 λεπτό είναι έτοιμα. Βάζουμε και ένα κόκκινο αυγουλάκι. Και εδώ έχουμε ένα ταψάκι μικρό. Αυτό είναι το μικρό ταψί και αυτά που σας είπα είναι τα μέτρια ταψιά που μπορείτε να φτιάξετε 6 με 7 τσουρέκια αρκετά μεγάλα. Λοιπόν, λίγο, πολύ λίγο για να κάνει μία λία επιφάνεια, απ' έξω δηλαδή. Βάζουμε εδώ το αυγουλάκι μας. Δεν θα το κάνουμε κοτσίδα, θα το κάνουμε κοτσίδα. Αχ, αυτό θα ήθελα το κάνουμε να γίνεται. Στρογγυλούλι. Αυτό είναι. Και μπαίνει εδώ και το ψήνουμε στους 180 βαθμούς τα μικρά αυτά τσουρέκια για 20 λεπτά, τα μεγάλα για 30 λεπτά. 20 λεπτά μόνο. Μόνο και πρέπει να είναι υγρά, δεν πρέπει να είναι στεγνά γιατί θα ξεραθούνε.
Καλό είναι όσοι έχετε φούρνο όχι κυκλοθερμικό, ψήνονται καλύτερα. Και μετά θέλουν νάιλον σακούλα, ναι. μόλις κρυώσουν και κατάψυξη και βγάζουμε ένα-ένα και είναι φρέσκα σαν εκείνη την ώρα. Αυτό είναι τώρα που λέμε σαρακοστιανό στήσιμο που με κοροϊδεύαν τα παιδιά στο ράδιο Αρβίλα που είπα το μουσακά της Ιωάννας που είχε μέσα κύμα, βούτρα και είπα εγώ σαρακοστιανό στήσιμο. Διαφημίσεις, ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ιωάννα και επιστρέφουμε σε λίγο.